Δες τι δεν μπορείς να φτάσεις, τα βλέπεις αυτά. Είναι 4 μήνες από τη ζωή σου. Τα έβγαλα την περασμένη εβδομάδα. Ξέρεις γιατί δεν μπορείς να φτάσεις σε αυτό το επίπεδο? Γιατί ναι, τώρα απολαμβάνω τα κέρδη μου. Αλλά όταν έπρεπε αυτά τα λεφτά να τα επενδύσω για να βγάλω χρήματα, ξέρεις τι έκανα? Ήμουν άντρας και τα επένδυσα. Τα επένδυσα, δεν έκανα πίσω. Δεν είμαι κότα. Αγαπάω το ρίσκο. Γι' αυτό μπορώ πλέον να απολαμβάνω σε μια εβδομάδα 4.000 ευρώ κέρδη. Πρώτα δυσκολεύτηκα, τόλμησα, επένδυσα και έφτασα στο σημείο που είμαι σήμερα. Εσύ γιατί δεν φτάνεις εδώ πέρα? Γιατί εσύ φοβάσαι να επενδύσεις λεφτά. Φοβάσαι, νομίζω ότι θα ζεις για πάντα. Μια ζωή την έχεις και φοβάσαι. Για όποιον είναι πραγματικός άντρας και θέλει να εξελιχθεί και να αλλάξει τη ζωή του, μπορεί να συνεργαστεί μαζί μας και θα του δείξουμε όλους τους τρόπους μέσα από τους οποίους μπορεί πραγματικά να απολαύσει μια ζωή οικονομικής ανεξαρτησίας. Αν θες να ξεκινήσεις και είσαι όντως τολμηρός και παίρνεις ρίσκα και δεν κάνεις πίσω, στείλε μου ένα προσωπικό μήνυμα και θα σου δείξω βήμα-βήμα πώς ξεκινάς.